Του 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 του. Όπα, ο άλλος έμπεσε μπροστά μου. Φάνηκε στο stream. Να το κρατήσουμε κλιπάκι, για όχι. Φίλε, οδηγέ ταξιτζή. Ναι, κλείνεις λίγο τον δρόμο, αλλά τέλος πάντων. Ναι, τον είδατε το Σαούλι που έφαγε. Το είδατε ή όχι? Έφαγε καλό Σαούλι. Έκανε μπλοζόν ανάποδο. Άμα ήταν ο Κριστιάνο Ρονάλντο, θα του δίνανε τη χρυσή μπάλα για το ψαλιδάκι. Σαν την κολάρα που έβαλε ο Μάντινε ήταν. Σαν ναυάγι ερωτευμένη. Όπα, από την ομιλία έχει αρχίσει να κλείνει η φωνή μου. Μέσα στο όνειρο χαμένη. Αυτό που όλος ο κόσμος περνάει απέναντι χωρίς να πηγαίνει στη διάβαση είναι κάποιο είδους νέο μέτα. Απλά περνάμε απέναντι και ό,τι γράψει το κοντέρ δεν το έχω ξαναδεί. Πες στο ζεμπέκικο της Ευδοκίας, επειδή δεν θυμάμαι τους στίχους, θα πω πολύ του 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 του.